Επισκέφτηκα το Σεβασμιότατο στο Νίκο του εδώ στην Κοζάνη, που με τόση φαντασία και αγάπη δημιούργησε, αφού παρέλαβε από ερειπίων, όπως μου διηγήθηκε. Είναι ένας άνθρωπος τολμηρός που αγαπάει πολύ το φτωχό κόσμο και αυτό πραγματικά με εντυπωσίασε. Μου μίλησε βέβαια και για κάποιους που πάντα υποβλέπουν το έργο του και κατακρίνουν και κάνουν. Πάντα υπάρχει, του είπα, σε κάθε προσφορά, μεγάλη προσφορά, υπάρχει και η πλευρά κάποιων που βλέπουν με κακό μάτι. Αλλά του ενεθάρρυνα και του είπα, η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, αυτό κάνει και η Ένωση Κεντρών, χρειάζεται ανθρώπους δυνατούς να προχωρήσουν μπροστά και όχι να διστάζουν και να ενδίδουν στους κινδύνους. Είμαι πολύ χαρούμενος γιατί γνώρισα και έναν θεολόγο αληθινό, αλλά και μια ισχυρή προσωπικότητα εδώ του Μητροπολίτη.